Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Δευτέρα σήμερα, 16 Δεκεμβρίου 2024, καλή εβδομάδα να έχουμε και με το νέο προϋπολογισμό να δούμε πώς θα αντέξουμε. Γιατί εχθές μπορεί να χειροκροτούσαν ομολογουμένως θερμά τον Κυριάκο Μητσοτάκη, αλλά να δούμε πώς θα χειροκροτούν ότι θα έρθει ο τελικός λογαριασμός και για τους ίδιους. Δεν υπάρχει πιο μεγάλη συμπαιγνία από αυτή του Μητσοτάκη με τις τράπεζες. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη πολιτική εξαπάτηση από αυτά που δήθεν τάχα μου εξήγηλε ο Μητσοτάκης και που ο Υπουργός Οικονομικών, αυτός ο ολετήρας της χώρας, ο Κωστής Χατζηδάκης, πανηγύριζε και κουνούσε το χέρι στην αντιπολίτευση λίγο πριν ο Μητσοτάκης ξεδιπλώσει όλη τη συμπαιγνία με το τραπεζικό σύστημα. Ένας από τους λόγους που σήμερα θέλω να κάνω αυτή την εκπομπή, παρά το γεγονός ότι έχουμε πάρα πολύ σοβαρά θέματα, σοβαρότατα θέματα, από το τι συμβαίνει στην Γερμανία με την παραίτηση ουσιαστικά του Σόλτς μέχρι εδώ το τελεσίγραφο της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την ασφάλεια στα τρένα, την παρουσία της Καριστιανού στη Βουλή, όπου ουσιαστικά κάρφωσε την κυβέρνηση ακόμα μία φορά με έναν δεικτικότατο τρόπο, διότι οι μηνύσεις για πολιτικά πρόσωπα για την υπόθεση των τεμπών συνεχώς πάνε στη Βουλή, αλλά κανένας δεν μας λέει τι γίνονται, κανένας δεν ασχολείται με αυτά. Και την ίδια ώρα βεβαίως η Ευρώπη, αυτός ο αχταρμάς ουσιαστικά, από εκεί που ελπίζαμε, έχει αλωθεί σε τέτοιο βαθμό που πραγματικά έχουμε αρχίσει να χάνουμε την εμπιστοσύνη. Διότι και εκεί, ενώ μας εγκαλεί η Ευρωπαϊκή Ένωση για την ασφάλεια στους σιδηροδρόμους, ποιος ανέλαβε μεταφορών επίτροπος? Ο Τζιτζι Κώστας. Ποια είναι στην Επιτροπή την αρμόδια των μεταφορών? Η κυρία Βόζεμπεργκ. Την κάναμε και την Ευρωπαϊκή Ένωση σαν τα μούτρα μας που λένε. Και βεβαίως την ίδια ώρα, ακόμα μια φορά, είναι η πέμπτη που ένας σειρμός στο μετρό Θεσσαλονίκης πάλι ακινητοποιείται. Είναι το πέμπτο περιστατικό. Το πρωί τα έλεγα στο Κόκκινο με τον κύριο Μιλόπουλο. Και βεβαίως ήρθε μια δικαίωση εδώ της εκπομπής που έλεγα τόσο εδώ όσο και στο Κόκκινο ότι παιδιά, τα ονόματα για τους προέδρους της Δημοκρατίας που πέφτουν τώρα στο τραπέζι καίγονται. Όσοι είναι τακτικοί εδώ ακροατές και θεατές αυτής της εκπομπής ή στο Κόκκινο θυμούνται να λέω ότι όσα ονόματα για την Προεδρία ανακοινώνονται τώρα έτσι, ο καθένας λέει τη δική του πρόταση, το κάθε κόμμα θέλει να προλάβει τις εξελίξεις και προτείνει να δω, στην καλύτερη περίπτωση ναι, καίγεται. Κάηκε και ο Ράμος. Ο ίδιος σήμερα με ανακοίνωσή του είπε ότι εν πάση περιπτώσει με αυτές τις συνθήκες εγώ δεν θέλω. Και ήταν λογικό. Έτσι, μην τρέφουμε αυταπάτες. Ενώ έχουμε λοιπόν πάρα πολλά γεγονότα, εγώ θα μείνω στον προϋπολογισμό της Βουλής και ιδιαίτερα στο κομμάτι των εξαγγελιών του Μητσοτάκη. Επαναλαμβάνω, πρόκειται για τη μεγαλύτερη πολιτική εξαπάτηση των τελευταίων ετών και πρόκειται για μια συμπαιγνία πολύ προκλητική μεταξύ Μητσοτάκη και τραπεζιτών, η οποία αποκαλύπτεται, ξέρετε γιατί στο χωριό μου λένε ξέρεις μωρέ να κλέβεις, λέει κατέο μπάρμπα, ξέρεις μωρέ και να ταχώνεις τα πράγματα, να τα κρύβεις, δεν ξέρω μπάρμπα, άμα δεν ξέρεις να μην κλέψεις. Αυτή εδώ πέρα η χαρά δεν τους αφήνει και τους εκθέτει και θα τα εξηγήσω τα πώς και τα γιατί αμέσως. Εγώ είχα αλλιώς από χθες και σήμερα το πρωί στο ραδιόφωνο
ήθελα να τα εξηγήσω. Πόσα κέρδη έχουν οι τράπεζες, πόσα λεφτά τελικώς θα δώσουν, αλλά ακούγοντας το πρωί κάποια στιγμή τον Νίκο το Φιλιππίδη του Μέγκα, τον οικονομικό συντάκτη, να κάνει μια πολύ απλή προσέγγιση, πραγματικά με βοήθησε πολύ σημαντικά και θα βοηθήσει και εσάς να καταλάβετε γιατί μιλάω για συμπαιγνία, γιατί μιλάω για πολιτική εξαπάτηση του Μητσοτάκη ακόμα μια φορά. Είπε λοιπόν ο καλός συνάδελφος, ο Νίκος ο Φιλιππίδης, παιδιά, μην το ζαλίζετε. Οι παρεμβάσεις Μητσοτάκη έγιναν, ακούστε σας παρακαλώ, έγιναν σε περίπου ένα 10% του κύκλου εργασιών των τραπεζών. Δηλαδή, στο 90% της δράσης των τραπεζών δεν υπήρξε ούτε μία παρέμβαση. Η παρέμβαση έγινε σε ένα κομμάτι των δραστηριοτήτων του στο 10%. Και από αυτό το 10% ουσιαστικά εισπράττει το 15%, εισπράττει εντός πολλών εισαγωγικών. Οι χρεώσεις που χάνουν, που υποτίθεται ο φιλολαϊκός Κυριάκος καταργεί, ή τα λεφτά που θα δώσουν για την ανακαίνιση των σπιτιών ή για των σχολείων. Εδώ είναι η μεγάλη του, εδώ ουσιαστικά φαίνεται και η συμπαιγνία πεντακάθαρα, αλλά κρατήστε αυτό το νούμερο. Οι παρεμβάσεις Μητσοτάκη αφορούν το 10% των δραστηριοτήτων της τράπεζας και από αυτό το 10% ουσιαστικά με τον ένα ή τον άλλο τρόπο κερδίζουν οι πολίτες ή το ελληνικό δημόσιο με τις δωρεές 15% από το 10%. Το καταλαβαίνετε? Να το πάμε σε χρήμα. Η παρέμβαση του Μητσοτάκη, εάν παραδείγματος χάρη έχει ένα κύκλο εργασιών η τράπεζα 5 εκατομμύρια, 5 δισεκατομμύρια. Η παρέμβαση Μητσοτάκη αφορά στο 10% των 5 δισεκατομμυρίων. Πόσο είναι? 500 εκατομμύρια. Από τα 500 εκατομμύρια τι θα πάρει? Το 15%. Δηλαδή 50 εκατομμύρια συν 75 εκατομμύρια. Δηλαδή στα 5 δις, φανταστείτε τώρα, οι κλίμακες είναι άλλες. Να το κάνω πιο λιανά τώρα, να το πιάσετε ακόμα περισσότερο. Τα κέρδη ενιαμήνου των τραπεζών τώρα στο τρέχον έτος είναι 3 δισεκατομμύρια 700 εκατομμύρια ευρώ. Το επαναλαμβάνω το νούμερο. 3 δισεκατομμύρια 700 εκατομμύρια ευρώ. Πόσο κοστίζουν τα μέτρα που ο Μητσοτάκης ουσιαστικά εξήγηλε? Όλα μαζί, τραβώντας τα από εδώ, τραβώντας τα από εκεί, 350 εκατομμύρια. Βάλτε εδώ τώρα μία τελεία. Μάλλον μια άνω τελεία. Τι μας έλεγε ο Χατζηδάκης με το που είδαν στην κυβέρνηση ότι το ζήτημα των τραπεζών πάει στο κοινοβούλιο, ότι και τώρα στον προϋπολογισμό θα απασχολήσει? Τι έλεγε ο Χατζηδάκης? Εγώ δεν μπορώ να φορολογήσω τις τράπεζες γιατί κάνανε επενδύσεις. Γιατί το έλεγε? Γιατί ο Ανδρουλάκης που έδωσε πάσα στο Μητσοτάκη για να μας εξαπατήσουν και οι δύο μαζί τελικώς, έλεγε να φορολογηθεί και να τους πάρει 200 εκατομμύρια φέτος και άλλα 200 του χρόνου. Αυτό πρότεινε ο Ανδρουλάκης. Από τον Μπακτολό
κερδών, σας είπα 9 μήνο 3 δις 700 εκατομμύρια, ο Ανδρουλάκης πρότεινε να τους πάρουμε 200 φέτο και 200 του χρόνου. Έρχεται ο Μητσοτάκης λοιπόν, ενώ και εξήγηλε τα μέτρα που εξήγηλε. Ο Χατζηδάκης όμως είπε ότι δεν μπορούμε να τους φορολογήσουμε. Τι θα πω εγώ στους τραπεζίτες, έλεγε, που έφεραν λεφτά, που έκανε επενδύσεις. Κύριε Χατζηδάκη, ο Μητσοτάκης άλλα έκανε. Εσείς ακόμα στη θέση σου. Αλλά θα μου πεις, εδώ σε παρακολουθούσε. 51-26 σε 521, πώς ήταν το κωδικό σου. Και δεν είχε στο φιλότιμο να παραιτηθείς, θα παραιτηθείς τώρα που σε άδειασε μεγαλοπρεπώς. Σαν δεν τρεπόμαστε. Ή μάλλον σαν δεν τρέπεσαι. Και κουνάς και το δάκτυλο. Ολετήρα. Βλέπουμε λοιπόν ότι εδώ ο Μητσοτάκης κάνει μία παρέμβαση, ενώ όλο τον καιρό μας έλεγαν ότι δεν μπορούμε εμείς, αλλά υπό την πίεση όχι του Ανδρουλάκη, των δικών του βουλευτών, αλλά και επειδή δεν έχει να δώσει άλλα, αλλά και επειδή πήγε στους τραπεζίτες και κλάθηκε και τους είπε θα πέσουμε όλοι μαζί και άμα εγώ φύγω κακομοίριδες δεν θα γεννείτε από εδώ και πέρα. Λοιπόν, από πού φαίνεται ότι υπάρχει συμπαιγνία Μητσοτάκη τραπεζιτών? Ακούστε, κάνει μια παρέμβαση και ουσιαστικά τι χαϊδεύει? 1, 2, 3 χρεώσεις, οι οποίες ούτως ή άλλως με τα νέα συστήματα που μπαίνουν, είτε το Iris είτε τις απευθείας πληρωμές, δηλαδή όλες και η τηλεφωνία, πολλές εταιρείες τηλεφωνίας και η ΔΕΗ και άλλοι πάροχοι έχουν εξόφληση στη σελίδα τους. Δηλαδή μπαίνεις στο δικό τους σύστημα και κάνεις την εξόφληση. Άρα μηδενικό. Και σιγά σιγά ο κόσμος φεύγει. Παίρνει λοιπόν τομείς που δεν πονάνε στις τράπεζες και λέει όλες οι συναλλαγές με το δημόσιο ούτως ή άλλως είναι δωρεάν. Και τώρα αυτό, τα ασφαλιστικά ταμεία δωρεάν. Πώς ήταν η χρέωση εκεί? 30 λεπτά. Οι μεγάλες χρεώσεις που ουσιαστικά πάει να καταργήσει, που είναι στα εμβάσματα. Για καθίστε να τα δούμε. Γιατί θα μας πει ναι, αν μεταφέρεις ένα έμβασμα από μία τράπεζα στην άλλη, πόσο είπαμε, 0,50 μέχρι 5.000, δηλαδή μισό ευρώ. Ναι, αλλά θα έρθει μήπως η τράπεζα όπως και τώρα κάνει και λέει άμα τα θες να εμφανιστούν άμεσα στους λογαριασμούς του παραλήπτη, μήπως πρέπει να πληρώσεις κάτι παραπάνω? Κάτι που γίνεται και τώρα. Δηλαδή άλλη τιμή έχει μεταφορά του χρήματος άμεσα και άλλο σε 2-3 μέρες. Καθίστε να τα δούμε και αυτά. Από πού φαίνεται όμως η συμπαιγνία? Και θα επιμείνω. Έρχεται ο Μητσοτάκης και λέει, προσέξτε, οι τράπεζες θα δώσουν, αυτές οι μειώσεις που είπαμε νωρίτερα κοστίζουν 150 εκατομμύρια για τις τράπεζες. Θεωρητικά. Τα 350 είναι 100 εκατομμύρια που θα δώσουν οι τράπεζες για την αναστήλωση σχολείων μέσα από το πρόγραμμα Μαριέτα Γεννάκου και άλλα 100 εκατομμύρια δωρεάν και ενίσχυση για το ανακαινίζω προκειμένου να μπουν σπίτια κλειστά στην αγορά κατοικίας. Από πότε λοιπόν η κυβέρνηση αποφασίζει τόσο ξεδιάντροποι είστε βρε? Από πότε η κυβέρνηση αποφασίζει τι θα κάνει δωρεά μια τράπεζα? Δηλαδή για να κάνει δωρεά η τράπεζα μεσολαβεί η κυβέρνηση. Σοβαρά κύριε Μητσοτάκη? Έχει κι άλλους έξυπνους στο σόι σας? Μας θεωρείτε τόσο μαλάκες? Μας θεωρείτε τόσο ανόητους που έρχεσαι και μας λες ότι θα δώσουν 100
εκατομμύρια για το ανακαινίζω, 100 εκατομμύρια για τη σχολική στέγη. Τι είναι η τρόπο? Τους υποχρεώσατε? Τους είπατε θα κάνετε υποχρεωτική δωρεά? Να, γιατί ξεφτιλίζονται με αυτόν τον τρόπο και οι τραπεζίτες και ο Μητσοτάκης. Δηλαδή ήρθαν τάτσι μίτσι κότσι για το τι δωρεές θα κάνουν οι τράπεζες. Και αυτά ο Μητσοτάκης θα συνυπολογίζει ως κέρδη. Μας δουλεύετε. Και απορώ που, ενώ το είπα εγώ το πρωί στο Κόκκινο, δεν έχω ακούσει να λέγεται. Δηλαδή συμφώνησε η κυβέρνηση ή επιβάλλει η κυβέρνηση να κάνουν δωρεά οι τράπεζες? Θα τρελαθούμε. Να γιατί είναι συμπαιγνία. Να γιατί πρόκειται περί τεράστιας πολιτικής εξαπάτησης. Ποιος θα το αναδείξει? Ο Sky ή άλλα συστημικά μέσα? Και άλλοι χειροκροτούσαν θερμά. Ω, ζήτω, μπράβο. Τους... Και όλα αυτά βεβαίως χάρη στον Ανδρουλάκη. Διότι ο Ανδρουλάκης δήθεν τάχα μου να βάλουν χέρι στις τράπεζες και τελικά ο Μητσοτάκης βάζει μεγαλύτερο χέρι από αυτό που υπολόγιζε. 200 δεν λέει ο Νίκος, ο Ανδρουλάκης θα πάρουμε φέτο και άλλα 200 του χρόνου και το Μητσοτάκης λέει 350. Τα 200 θα τα κάνουν δωρεά στα δύο ιδρύματα που είπαμε, στις δύο δράσεις, και 150 που θα τους κοστίσει η μείωση της παροχής υπηρεσιών. Ποιον δουλεύετε μάλλον? Αλήθεια, ποιον δουλεύετε? Μας θεωρείτε τόσο ανόητους? Τόσο ανόητους? Άστο το Χατζηδάκι τώρα, που τη μια μέρα λεοντάριζε, κλεγόταν που θα φορολογήσουν τις τράπεζες και την επομένη ο Μητσοτάκης έρχεται και δίνει αυτά τα 350 με όποια μορφή. Δεν κλαις τώρα, Χατζηδάκι? Δεν θα σου φύγουν τώρα οι επενδυτές? Τόσο δούλεμα κι εσύ. Καλά, εσύ είσαι συνηθισμένος. Εσύ φτάνεις στα κατώτερα επίπεδα, όπως κάνουν τα παιδάκια στα γενέθλιά τους ή στις γιορτούλες τους, που τους κάνουν μια τούρτα με ποδοσφαιράκια, με Σούπερμαν. Έτσι είσαι. Παιδική αφέλεια, παιδική συμπεριφορά, με μια διαφορά ότι τα παιδιά έχουν μια αθωότητα μέσα του, ενώ εσύ δεν την έχεις. Παιδιά, αυτό που συμβαίνει είναι αλήθεια, είναι πρωτόγνωρο. Είναι πρωτόγνωρο από κάθε άποψη. Να έρχεται να σε εξαπατά με αυτόν τον κοινικό τρόπο ο Πρωθυπουργός στη Βουλή και να χειροκροτούν από κάτω 158-159 βουλευτές. Και μετά αρχίζει και το άλλο. Το ότι έλειπε ο Σαμαράς τους έφτισε στην κυριολεξία, δεν τους πείραξε. Πήγαν να δημιουργήσουν θέμα χθες το βράδυ ότι ο Τσίπρας, λέει, δεν ψήφισε τις αμυντικές δαπάνες. Αμέσως λοιπόν από το γραφείο του λένε ότι εγώ ψήφισα τις δαπάνες και ενδεχομένως να έχει προκύψει ένα τεχνικό λάθος. Δεν πά να το είπε. Και σήμερα τα ίδια. Βγαίνει και το διαψεύδει. Ξανά τα ίδια. Ο Πολάκης, πρόβλημα με τον αυτό. Ενώ ο Πολάκης έχει κάνει σαφέστατη τοποθέτηση, διότι υποτίθεται η διαφορά Πολάκη-Φάμελου είναι ο πυλώνας, ο ισχυρός, ο κρατικός του στις συστημικές τράπεζες. Και λέει ο Πολάκης στην ομιλία του: 3 τρόποι υπάρχουν για να υπάρξει παρέμβαση του δημοσίου. Ένας από τους 3 είναι αυτό που πρότεινε ο Φάμελος, οι άλλοι 2 είναι αυτοί. Σου λέει προς τη σωστή κατεύθυνση. Αλλά αμέσως, επειδή είχε ένα χειρουργείο το οποίο δεν χωρούσε αναβολή, αμέσως να δημιουργήσουν θέμα. Αυτό είναι το αντι-ΣΥΡΙΖΑ μέτωπο. Αυτό είναι το σύστημα. Είδατε να πειράξουν τον Ανδρουλάκη? Γιατί να τον πειράξουν? Έτσι κι αλλιώς ο Μητσοτάκης χθες τον μάσησε και τον έφτισε. Τον Ανδρουλάκη, ναι. Τον κονιορτοποίησε μαζί, έτσι. Έστω και με συμπαιγνία. Σου λέει: τι θες εσύ, να πάρουμε 400 σε 2 χρόνια? Εγώ θα πάρω τώρα 350.
Τους βάζω και κάνουν 2 δωρεές 200 και 150 που είναι αποτιμίωση της κοστολόγησης των παρεχόμενων υπηρεσιών. Πολιτική θέλει ευφυΐα. Η πολιτική θέλει πραγματικά να πιστεύεις αυτό που κάνεις. Αν δεν το πιστεύεις, ο Μητσοτάκης το πιστεύει. Πιστεύει ότι εγώ θα είμαι με τους λίγους και θα με ψηφίζουν οι πολλοί. Πώς γίνεται αυτό? Να είναι καλά οι επικοινωνιολόγοι, να είναι καλά η πολιτική εξαπάτηση, να είναι καλά το ότι εγώ τα έχω καλά με τα συμφέροντα. Ο Ανδρουλάκης τώρα, επειδή έγινε αξιωματική αντιπολίτευση ελαίος ΣΥΡΙΖΑ, θεωρεί ότι έγινε και πρωθυπουργός. Έχω την εντύπωση ότι θα παρακολουθήσουμε, ενώ εκτιμούσα ότι ουσιαστικά ο Μητσοτάκης θα παίξει με τον Ανδρουλάκη, έχω την εντύπωση ότι τελικώς θα του δίνει αυτή την ευκαιρία για να τον ευτελίζει πολιτικά. Γιατί το άδειασμα εχθές του Ανδρουλάκη στη Βουλή με τα μέτρα που ανακοίνωσε και το χειροκρότημα δεν ήταν η επιτυχία του Μητσοτάκη, ήταν το πώς πραγματικά άδειασε στην κυριολεξία τον Ανδρουλάκη. Τον κονιορτοποίησε. Τι επεδίωκαν και οι δύο? Ένα χάδι στις τράπεζες. Γιατί και οι δύο χρωστάνε από μισό δισεκατομμύριο. Μάλλον από μισό δισεκατομμύριο. Για σκέψου να μαλώνανε με τους τραπεζίτες. Για σκεφτείτε τι θα γινότανε. Θα ξεκινούσε την επομένη αυτό που ο κόσμος πραγματικά θα ήθελε να δει, να διεκδικούν οι τράπεζες τα δανεικά των δύο κομμάτων. Θα το κάνουν οι τράπεζες? Όχι. Γιατί τους βολεύει η πολιτική Μητσοτάκη. Επαναλαμβάνω τα νούμερα. 3.700.000.000 τα κέρδη του πρώτου ενιαμήνου του 2004. Πόσα χρήματα φεύγουν από τα ταμεία τους? 200 εκατομμύρια σε δωρεές, 100 και 100, και 150 από τη μείωση του κόστους των συναλλαγών. 350. Για σκεφτείτε το. Σαν να παίρνει ένας εργαζόμενος 37.000 το χρόνο εισόδημα και να του λέει εφορία, ξέρεις κάτι, θα μου δώσει 350 ευρώ. Θα πετάει ο άνθρωπος. Θα πετάει. Ο, 35 ευρώ. Θα πετάει. Αυτό κάνει ο Μητσοτάκης. Αλλά ο οικονομικός συντάκτης ο Νίκος ο Φιλιππίδης το έδωσε με πολύ μεγάλη ακρίβεια και θα το επαναλάβω. Τελικά ο Μητσοτάκης παρεμβαίνει στο 10% των εργασιών των τραπεζών, στο 10% των κύκλων εργασιών, και από αυτό το 10% ακουμπά το 15% του 10%. Καταλάβατε? Το καταλάβατε? Αυτή είναι η εξαπάτηση. Η συμπαιγνία είναι το ότι δέχτηκαν οι τράπεζες να τους επιβάλλει που θα δώσουν 200 εκατομμύρια, δωρεές δηλαδή. Ξέρετε, το λέω, το επαναλαμβάνω, μπας και το καταλάβετε, όχι εσείς θα το καταλάβετε. Μπας και τα ακούσει κανένας από τους χειροκροτητές βουλευτές ή από τους νεοδημοκράτες που θεωρούν ότι θα αναστρέψει το κλίμα, ό,τι. Βέβαια, με τον Ανδρουλάκη δίπλα τυπική αξιωματική αντιπολίτευση, βεβαίως. Αλλά η ουσιαστική αντιπολίτευση που είναι ο ΣΥΡΙΖΑ, εάν ακούσετε από σήμερα το πρωί, από χθες το βράδυ και σήμερα, γίνεται μια ανάλυση γιατί και ουσιαστικά τεκμηριών γιατί συνιστά πολιτική εξαπάτηση. Το ίδιο έγινε και με τους συνταξιούχους. Πού είναι τα επιδόματα που γράφαν τα παπαγαλάκια?
Πόσα δημοσιεύματα. Ο ίδιος ο Μητσοτάκης δεν είπε ότι θα πάρει 600 εκατομμύρια από την φορολόγηση των υπερκερδών να τα διαθέσει στους αδύναμους οικονομικά? Πούντα. Πάπαλα. Δεν υπάρχουν. Τι είπε, τι έκανε? Πήγε εκεί που υπάρχει πραγματικά εκλογικό ποσοστό μεγάλο στη Νέα Δημοκρατία, στα σώματα ασφαλείας, και θα τους δώσει, λέει, το επίδομα επικινδυνότητας. Καθίστε να το πάρουν, πόσο θα πάρουν, ποιοι θα το πάρουν, και για να μην του πει κανείς συνταξιούχοι, λέει, όσοι δυνητικά θα έπαιρναν ΕΚΑΣ και δεν θα πάρουν, θα έχουν δωρεάν φάρμακα. Δηλαδή 120.000 συνταξιούχοι και 180 που προστίθενται τώρα, 300.000 συνταξιούχοι θα παίρνουν δωρεάν τα φάρμακά τους. Πού είναι οι αυξήσεις? Πού είναι? Πού είναι τα επιδόματα? Φτώχειας. Και δεν είναι οι συνταξιούχοι. Οι αδύναμοι, οι ασθενέστεροι οικονομικά, είναι και συνταξιούχοι, είναι και εργαζόμενοι με χαμηλούς μισθούς, είναι και οι άνεργοι. Αυτοί δεν έχουν λαμβάνει τίποτα. Τίποτα. Τα λέμε τίποτα, τίποτα. Με πήρε συνάδελφος, ο οποίος έχει ένα μισθό. Ένα εισόδημα περίπου 14.000 το χρόνο. Ναι. Και κάνει αίτηση, μπαίνει μέσα στην πλατφόρμα, κάνει αίτηση για ρεύμα. Ότι θα ζεστάνει το σπίτι του με ρεύμα, και το απαντάει η πλατφόρμα, η απρόσωπη αυτή πλατφόρμα, ότι λόγω εισοδήματος δεν δικαιούσε. Επειδή είχε ένα μισθό που δεν φτάνει, πραγματικά δεν φτάνει. Και όχι κάνα μισθό 2.000 και 3, όχι. Αλλά είναι η εξαπάτηση. Και αρχίζει και σου ραδιάζει, έχω κάνει αυτό, έχω δώσει αυτό το επίδομα, έχω αυτό. Ποιος? Ποιοι τα παίρνουν αυτά τα επίδοματα? Αλλά εντάξει, εμένα μπορείτε να μην πιστεύετε. Εγώ δεν είμαι οικονομικός συντάκτης και το λέω καθαρά. Αλλά φρόντισα από οικονομικούς συντάκτες να μάθω. Και αυτό θα επαναλάβω για τρίτη φορά που είπε ο Νίκος ο Φιλιππίδης, ένας έγκριτος οικονομικός συντάκτης, είναι η αλήθεια. Ο Μητσοτάκης ακουμπά το 10% του κύκλου εργασιών μιας τράπεζας και από αυτό το 10% εντοπίζει ουσιαστικά ο οικονομικός συντάκτης παρεμβάσεις στο 15% αυτού του 10%. Εγώ το είπα με νούμερα. 3.700 τα κέρδη πρώτο εννιάμηνο, 350 εκατομμύρια το πρόγραμμα που εξήγηλε καταχειροκροτούμενος ο Μητσοτάκης. Ο Μητσοτάκης είναι τώρα που έχει το άδικο ή αυτοί που τον χειροκροτούν? Ακόμα και αν δεν κατάλαβαν, σου λέει να δείξουμε έξω ότι είμαστε ενωμένοι. Έτσι. Λοιπόν, για τους συνταξιούχους τίποτα. Τέλειωσαν οι συνταξιούχοι. Με τις αυξήσεις της τάξης του 2%, αυτό που λέγαμε προχθές στο κόκκινο, ούτε ένα μισό κουλούρι, ούτε ολόκληρο. Λοιπόν, πάμε να δούμε ένα-δυο θεματάκια αναλυτικά. Θέμα Ράμος, Προεδρία της Δημοκρατίας. Άρχισε δειλά-δειλά μια κουβέντα ότι ο Μητσοτάκης σκέφτεται για να ντύσει έτσι την υπόθεση Προεδρία, από εδώ και πέρα να περάσει συνταγματικά, να δούμε πώς, πρόεδρος της Δημοκρατίας να εκλέγεται άπαξ μια μόνο φορά
και η θητεία του να είναι 6 χρόνια. Έτσι προσπαθεί να χρυσώσει το χάπι προεδρίας. Βέβαια, ακρεφνείς μητσοτακικοί λένε ότι μετά την χθεσινή εμφάνιση στη Βουλή είναι τόσο. Δεν. Παιδική χαρά. Μπορεί να ψηφίσουν και Σακελαροπούλου. Καταλάβατε. Άκουγα μια εκπομπή που έλεγε εντάξει μωρά, άμα πάει και Σακελαροπούλου μια φορά ακόμα στο τείχος εκεί στον τείχος στον Εύρο, θα πιστούν και οι της δεξιότερης δεξιάς ότι εδώ είναι καλός άνθρωπος, άντε να κάνουμε τον πόνο μας, το δάκρυ μας δάκρυ χαράς και να πάμε να την ψηφίσουμε. Έλεγα λοιπόν, για να επανέλθω από αυτό που στάθηκε αφορμή σήμερα για να ξαναζεσταθεί το ζήτημα της Προεδρίας, είναι ότι ο κύριος Δράμος, για ομολογουμένος καλή περίπτωση, κάηκε. Γιατί θεωρώ ότι η Νέα Αριστερά και ο κύριος Χαρίτσης, και δεν φταίει ο Χαρίτσης, εκεί έχουν μια συλλογική αν θέλετε προσέγγιση των πραγμάτων, αλλά άπειριος είναι και απεδείχθη δηλαδή, πάνε πετάνε ένα όνομα για να προλάβουν να θεωρήσουν ότι ήταν δική τους πρόταση και καίνε αυτό το όνομα. Ενώ εάν αυτές οι κουβέντες γινόταν επί ίσης όρης ή αν θέλετε με μια λογική, πραγματικά να υπάρξει ένα πρόσωπο που θα ένωνε την προοδευτική παράταξη και θα αποστόμωνε και το Μητσοτάκη, πήγε ο Χαρίτσης, το πέταξε έτσι. Δηλαδή η Νέα Αριστερά. Ποιο είναι το αποτέλεσμα? Η αντιδράση από το ΠΑΣΟΚ, η αντιδράση από το ΣΥΡΙΖΑ, καίγεται ο κύριος Δράμος. Με αυτή τη λογική θα πάνε σε συνεργασία τα κόμματα? Να τρέξει ο ένας να πει ή να προτείνει για να μην να υπερσκελίσει τους άλλους? Αυτό ήταν ένα αρνητικότατο δείγμα συμπεριφοράς ως προς το πολυσυζητούμενο ενδεχόμενο συνύπαρξης του προοδευτικού χώρου. Με αυτή τη λογική όποιος προλάβει, όποιο όνομα πέσει στο τραπέζι πριν τις 10 του Γενάρη ή πριν ανοίξει τα χαρτιά του Μητσοτάκης, να το πω πιο κομψά, θα καίγεται. Όπως το έκανε ο Τσίπρας το 2015 πρέπει να γίνει. Τελευταία στιγμή. Τελευταία στιγμή. Και να υπάρξει στο παρασκήνιο η συνεννόηση, η σύγκληση κοινής αποδοχής υποψήφιος. Όχι έτσι πετάει ο καθένας ένα όνομα και τι φταίει ο Ράμος να καεί? Κατάλαβε, είναι ξύπνιος και σου λέει εδώ έτσι όπως έγινε, εγώ τι θα πάω να κάνω τώρα? Αυτά είναι λάθη. Είναι λάθη στρατηγικά, είναι λάθη τακτικής, δείχνει μια απειρία, αλλά δείχνει και μια τάση προς ηγεμονισμούς, δείχνει μια τάση προς το εγώ πρώτος κτλ. Και ειδού το αποτέλεσμα. Και το έλεγα μόλις πριν από 3 μέρες, ότι όποιο όνομα πέφτει τώρα στο τραπέζι καίγεται. Και στο τέλος γελάει ο Μητσοτάκης. Έτσι, για να είμαστε ειλικρινείς. Κάηκε λοιπόν και ο Ράμος, ο οποίος με μια ανακοίνωση του σήμερα το πρωί ανακοίνωσε ότι δεν θέλει να είναι υποψήφιος, εξηγώντας ότι μετά από αυτά που έγινε δεν νομίζει ότι θα πρέπει να μπει σε αυτή την λογική και ότι η άποψή του για αυτά τα θέματα ήταν άλλη, η αφετηρία του όταν του προτάθηκε ήταν άλλη, αλλά έτσι όπως έγινε. Λογικό είναι. Γιατί είναι ευτελιστή? Γιατί να μπει σε μια τέτοια διαδικασία χωρίς λόγο?
Και λέω χωρίς λόγο, για να γίνω σαφής. Έχει αλλάξει ο νόμος. Πρόεδρος εκλέγεται με 151 ψήφους μετά από τις ψηφοφορίες της Άκαρπας. Όπερ σημαίνει όποιον προτείνει ο Μητσοτάκης θα εκλεγεί. Κοινικό, αλλά ωστόσο αυτή είναι η πραγματικότητα. Τι θα κάνει λοιπόν ο Μητσοτάκης? Ο Μητσοτάκης, κατά την άποψή μου, και θα το επαναλάβω για μία ακόμα φορά, θα βρει έναν πρόεδρο ο οποίος θα του πηγαίνει γάντι, δηλαδή να μην έχει κανένα ιδιαίτερα μεγάλο εκτόπισμα, μην είναι καμιά προσωπικότητα που θα τον επισκιάζει, θα βρει ένα στέλεχος μεσαίας μεσαίου εκτοπίσματος, που θα έχει αναφορές στην δεξιά παράταξη, αλλά ωστόσο θα είναι και ένας μετριοπαθής πολιτικός ή μία μετριοπαθής πολιτικός, θα την βάλει, ενδεχομένως να είναι και συγγενικό πρόσωπο που θα έχει αναφορές μέσα σε ένα άλλο χώρο, πάνω σχάρι το Πασόκ, και ούτε γάτα ούτε ζημιά. Θα εκλέξει πάντως αυτόν που θέλει. Θα το πουλήσει και προς την παράταξη του, είδατε δεν θέλατε Σακελαροπούλου, δεν έβαλα, και παράλληλα θα κλείνει το μάτι ότι εντάξει, εγώ έχω βάλει ένα πρόεδρο ο οποίος είναι στα μέτρα μας, να το πω έτσι πολύ κομψά. Και αμέσως μετά, κατά την άποψή μου, ο Μητσοτάκης θα πάει σε εκλογές. Θα επικαλεστεί τα εθνικά θέματα, γιατί μπορεί να το κάνει λόγω της έκρηθμης κατάστασης που επικρατεί. Ήδη έχει πολλά προβλήματα με το Δένδια, αρχίζει να έχει προβλήματα και με τον Γεραπετρίτη, και θα τα δείτε στο επόμενο διάστημα. Και βεβαίως το μεγάλο του πρόβλημα είναι ότι από τη στιγμή που δεν πήρε κάποιο ρόλο στην Ευρώπη, έκλεισαν οι πόρτες για αυτόν, άρα δεν μπορεί να κάνει μια ηρωική έξοδο, θα διεκδικήσει τρίτη τριετία για να γραφτεί, τρίτη θητεία για να γραφτεί στο βιβλίο Γκίνες, για την Ελλάδα δηλαδή. Αλλιώς θα το πω ότι εν πάση περιπτώσει κέρδισε 3 φορές εκλογές για να γίνει πρωθυπουργός. Και αυτό γιατί θα το κάνει? Θα μου πεις, ναι, αλλά ο Σιμίτης ξέρω εγώ κάθισε 8 χρόνια. Εάν πάει σε εκλογές τώρα, πάλι παραπάνω θα καθίσει. Εάν επανεκλεγεί, θα σπάσει το σερί του Σιμίτη. Αλλά συμβαίνει κάτι, ή θα συμβαίνει κάτι άλλο. Εγώ το βάζω ως σενάριο. Εάν ο Μητσοτάκης πάει σε εκλογές Μάρτι, Απρίλη, Μάη, μπορεί να έχει συνέλθει η αντιπολίτευση γενικώς? Όχι είναι η απάντηση. Στο ΣΥΡΙΖΑ θα υπάρχει συνέδριο, θα υπάρχουν διεργασίες, δεν προλαβαίνει ο ΣΥΡΙΖΑ ουσιαστικά να ανακτήσει δυνάμεις, να σταθεί στα πόδια του. Θαύματα αφήστε τα. Στο Πασόκ εκεί είναι ακόμα χειρότερα τα πράγματα. Διότι εάν ο Ανδρουλάκης δεν κάνει το θαύμα, που δεν γίνεται, και πάει στο ένα 20% σας λέω, 25%, αλλά χάσει από το Μητσοτάκη, φαντάζεστε την επόμενη μέρα στο Πασόκ τι θα γίνει? Το φαντάζεστε? Ξανά ένας νέος κύκλος εσωστρέφειας. Στο ΣΥΡΙΖΑ επίσης τα χαμηλά ποσοστά, σε περίπτωση που πάει σε πρόορες εκλογές ο Μητσοτάκης, θα ανοίξει κουβέντα. Εάν δε κάτω από το άγχος να πάμε να συνεργαστούμε με μερικές δυνάμεις, λίγο από εδώ, λίγο από εκεί, ακόμα χειρότερα τα πράγματα. Πιστεύω λοιπόν κατά βάθος ότι ο Μητσοτάκης είναι στους σχεδιασμούς του να ευνηδιάσει ή να μην επιτρέψει στην αντιπολίτευση να προχωρήσει σε ανασύσταση δυνάμεων.
Και αυτό θα κριθεί σε πολύ μεγάλο βαθμό από την εκλογή Προέδρου της Δημοκρατίας. Αν εκλέξει ένα πρόσωπο το οποίο του διασφαλίζει άνεση κινήσεων, του επιτρέπει να το κεφαλαιοποιήσει, δεν ήθελα να πω τον όρο πουλήσει, να το κεφαλαιοποιήσει στην παράταξή του, στο κόμμα του, τότε με άλλο αέρα θα πάει σε βουλευτικές εκλογές. Γιατί και πάλι θα τεθεί το δίλημμα. Εδώ ήταν ο Τσίπρας στο ΣΥΡΙΖΑ και έθετε το δίλημμα σταθερότητας το 2023. Αυτό θα ξαναθέσει. Κάτω από άλλες συνθήκες. Πάμε τώρα και γιατί το θεωρώ επικίνδυνο. Να γιατί φτάσαμε στο σημείο φωνή βοόντος εν τη ερήμο οι συγγενείς του εγκλήματος των τεμπών. Κύριος Πλακιάς προχθές λέει θα μου έρχεται να πάρω τη δικογραφία έτσι και να πάω στην Ευρώπη. Δεν του έδωσαν άδεια να ξεθάψει το παιδί του. Να δει αν είναι το παιδί του που έχει θάψει. Ό,τι απέμεινε εν πάση περιπτώσει. Κάνοντας έρευνα DNA. Πάει η κυρία Καριστιανού στην Επιτροπή της Βουλής και τι λέει? Ότι εδώ έχουν κατατεθεί και έχουν σταλεί από τις δικαστικές αρχές μηνύσεις για πολιτικά πρόσωπα για το έγκλημα των τεμπών και δεν την έχει ακουμπήσει κανείς καμία δικογραφία. Στα συρτάρια. Εδώ είναι καραμπινάτη παρέμβαση. Εδώ έπρεπε το ανώτατο δικαστήριο να έχει ήδη κινηθεί μετά από αυτές τις καταγγελίες. Γιατί ξέρει και ο Άριος Πάγος τι μηνύσεις έχουν πάει στη Βουλή. Και δεν ασχολείται κανένας. Στην Ευρώπη, εγώ πια κρατάω μικρό καλάθι. Την κάναμε και την Ευρώπη σαν τα μούτρα μας. Βάλαμε την κυρία Βόζεμπεργκ της συντηρητικής παρατάξεως στην Ευρωβουλεύτρια υπεύθυνη του τομέα μεταφορών. Ποιος είναι ο τομέας μεταφορών? Αυτός που έχει αρμοδιότητα για την ασφάλεια των τρένων. Ποιον βάλανε επίτροπο? Τον κύριο Τζιτζικώστα. Από πού προέρχεται ο Τζιτζικώστας? Από τη Νέα Δημοκρατία. Είδατε πόσο ωραία, για να μην μάθουμε ούτε ποιανού ήταν ποιος ήταν ο αποστολέας και ο αποδέκτης του εμπορεύματος αμαξοστοιχείας, ούτε που επιμερίζονται ευθύνες, ούτε τίποτα. Με αυτές τις συνθήκες πραγματικά υπάρχει μια ασφυξία τέτοια της δημοκρατίας που φοβάμαι ότι θα σκάσει πολύ σύντομα. Πλαντάς που λένε στο χωριό. Βλέποντας το σύστημα πως δρά. Και την ίδια ώρα για να καταλάβετε η όποια δίωξη έχει ασκηθεί για τα τέμπη αφορά υπηρεσιακούς παράγοντες. Λες και δεν είχαν πολιτικό προϊστάμενο. Λες και δεν ακούσαμε τον Καραμαλή ότι διασφαλίζει την ασφάλεια. Λες και δεν ακούσαμε τον Καραμαλή που έλεγε στους αυτούς που τον ρωτούσαν για την ασφάλεια των τρένων να τους εγκαλεί από το βήμα της Βουλής και να τους λέει δεν τρέπεστε να το πάρετε πίσω, να ζητήσετε συγγνώμη. Και έρχεται το μετρό Θεσσαλονίκης, όπου πραγματικά υπηρετεί, έτσι όπως κινείται μέχρι σήμερα, το δόγμα πάμε και όπου βγει. Πριν από 3 μήνες περίπου φιλοξένησα στο Κόκκινο τον κύριο Μιλόπουλο, τον Πριτάνη του Απιθύτα, ο οποίος είναι τώρα στην περιφέρεια και τα λοιπά και ο οποίος ασχολήθηκε με το μετρό. Και λέει, μου έλεγε πριν από 2,5-3 μήνες ότι έπρεπε να γίνουν δοκιμαστικά δρομολόγια για 18 μήνες. Τελευταία στιγμή βρέθηκε ο ιδιώτης που θα το λειτουργήσει και δεν πρόλαβε να ολοκληρώσει αυτή την ουσιαστικά αυστηρή προετοιμασία για να κινηθεί το μέτρο. Με αποτέλεσμα να φτάσουμε στο Σάββατο
οι επιβάτες να βαδίζουν πλάι στις ηλεκτροφόρες γραμμές μέσα στο τούνελ, γιατί ακινητοποιήθηκε ο σειρμός. Και μου λέει το πρωί και Ζαδάκη μου λέει, είναι το τρίτο περιστατικό. Έχουν ξανασυμβεί, μου έδωσε και τους χρόνους που είχαν ακινητοποιηθεί σειρμοί, αλλά επειδή ήταν σύντομος ο χρόνος δεν τους κατέβασαν όπως τώρα. Και διαβάζω το απόγευμα ότι ακινητοποιήθηκε ακόμα ένας σειρμός στο σταθμό Αγία Σοφία. Ο τέταρτος. Επαναλειτουργεί η γραμμή, αυτή η παραδοσιακή γραμμή στο Πήλιο με το τρενάκι και εκτροχιάζεται. Χωρίς ευτυχώς θύματα. Και την ίδια στιγμή παρακολουθούμε αυτή την προσπάθεια συγκάλυψης στην υπόθεση των τεμπών. Κοιτάξτε, αν ήταν μόνο το θέμα των τεμπών θα έλεγες έλα υπερβολή και όλα τα βλέπετε έτσι υπό το πρίσμα συγκάλυψης. Δεν είναι η πρώτη. Υποκλοπές. Υπάρχει κανένας που πιστεύει ότι δεν υπάρχει μια προσπάθεια συγκάλυψης? Υπάρχει. Να πάμε παλιά στις Ζημένες. Να πάμε πιο πρόσφατα στην Νοβάρτης. Για δέστε πόσες υποθέσεις, αλήθεια. Έχουν ουσιαστικά συγκαλυφθεί ή θαυτεί. Στην κυριολεξία. Αλλά κατά τα άλλα τον χειροκροτούσαν οι βουλευτές του. Νομίζω ότι θα πρέπει να μας απασχολήσει ένα θέμα και θα κλείσω με αυτό, τα όσα συμβαίνουν στη Γαλλία. Ουσιαστικά σαν να πήγε σήμερα ο κύριος Σόλτς προκαλώντας ψήφο ή ζητώντας ψήφο εμπιστοσύνη, ξέροντας ότι θα χάσει. Το ξέρω πολύ καλά. Και μάλιστα μίλησε για ανακούφιση από το αποτέλεσμα κλπ. Ήθελε να παραιτηθεί. Δεν μπόρεσε ποτέ αυτό το μέτωπο, αυτή η συνεργασία να περπατήσει. Και έτσι το απόγευμα στη Γερμανική Βουλή επί συνόλου 733 βουλευτών 394 καταψήφισαν την κυβέρνηση Σόλτς, 207 μόνο έδωσαν ψήφο εμπιστοσύνης και 116 απήχαν. Με αποτέλεσμα ουσιαστικά να πέσει η κυβέρνηση Σόλτς, ουσιαστικά να παραιτηθεί. Και τώρα μένει να δούμε, όλα δείχνουν ότι οι χριστιανοδημοκράτες θα κερδίσουν τις εκλογές, αλλά να δούμε με ποιους θα συνεργαστούν, με τους ακροδεξιούς, με τους ναζιστές, τους φασιστές, ή θα ξαναπάμε πάλι σε μια διαδικασία να ξανασυνομιλήσουν με τους σοσιαλιστές. Εάν δούμε δε τι συμβαίνει στη Γαλλία και αν δούμε και παρακολουθήσουμε τις δηλώσεις και τη στάση της Μελώνη στην Ιταλία, πολύ εύκολα καταλαβαίνουμε πού πάει και πώς θα καταντήσει αυτή η Ευρώπη. Λοιπόν, σας ευχαριστώ που μείνατε μέχρι αυτή την ώρα. Πού είναι ο φίλος μου ο Κασοτάκης? Να του πω έτσι για να χαλαρώσουμε και να πάμε στο κλείσιμο χαλαρά, ότι εμείς και με τις βρούβες μπορούμε να περάσουμε, αρκεί να έχουμε και λίγο κάφκαλο, λίγο παξιμάδι και λίγο λάδι. Ευτυχώς έβγαλα δικό μου. Λοιπόν, Νίκο, εάν είσαι εδώ, δεν ξέρω αν είσαι εδώ, επειδή ξέρω ότι είσαι και εσύ ένας ερασιτέχνης αγρότης αλλά τρελαμένος εκεί στην Ιεράβετρα, οφείλω να σου πω ότι σήμερα, μόλις τελειώσω τώρα εδώ, θα φάω ασκολύμπρους, με μια διαφορά. Ούτε μου τους έστειλε πεσκέση κανένας φίλος όπως εσύ, ούτε πήγα και τους βρήκα, ούτε από το σπόρο που έχω σπείρει που μου έστειλες είναι μεγάλη η ασκολύμπρη, είναι αγοραστή που λένε.
Έφτασε αυτή η γνωστή αλυσίδα σούπερ μάρκετ στην Κρήτη που έχει υποκαταστήματα εδώ στην Αθήνα. Τους πέτυχα προχθές και πήρα 1 κιλό. Πανάκριβη όμως. Πανάκριβη. Αλλά αν σκεφτεί κανείς πόσο ακριβό είναι το σταμναγκάθι, Θεός να το κάνει σταμναγκάθι τώρα, εντάξει, ίδια τιμή περίπου. Λοιπόν, με λίγα χόρτα, αλλά δεν περνάει έτσι. Τώρα χαριτολογώντας το είπα αυτό, μην το δέσετε κόμπο. Λοιπόν, σας έχω και νέα. Μου είπε ένας φίλος, ο οποίος πήγε στην Καλαμάτα και μάζεψε το λάδι, μάζεψε τις ελιές που έχει, μένει Αθήνα. Το μισό από το λάδι, και μην φανταστείτε καμιά τρελή ποσότητα, κάτω από 300 κιλά, το μισό λάδι το πούλησε. Του κόστισε δε τόσο πολύ εργατικά για να το μαζέψει που δεν θέλω ούτε καν να μπω σε αυτήν την κουβέντα. Αλλού θέλω να καταλήξω. Ξέρετε πόσο πήρε το μισό λάδι που πούλησε ο έμπορας από αυτόν τον φίλο? Στο ελαιοτριβείο. Πήγε ο έμπορας και πήρε, ζήτησε το λάδι και το πήρε. Εσείς που πάτε στο ράφι και το παίρνετε 10 ευρώ. 12, 13, 14. Καλαμάτα λοιπόν, λάδι από το ελαιοτριβείο, μυρίζει δηλαδή ακόμα το λάδι, 5-10. Ο χοντρέμπορος. 5 ευρώ και 10 λεπτά. Εσύ θα το φας 12 και 13 ευρώ. Γιατί είναι ο Μητσοτάκης. Γιατί κυβερνά ο Μητσοτάκης. Και γιατί Υπουργός Ανάπτυξης, για να πατάξει την ακρίβεια, είναι ο Θοδωρικάκος. Και γιατί Υπουργός Οικονομικών είναι ο Χατζηδάκης. Και γιατί Υπουργός Υγείας είναι ο Γεωργιάδης. Και γιατί Υπουργός για τα ασφαλιστικά είναι ο Τσακλόγλου. Δεν τα λέω τυχαία αυτά τα ονόματα. 5-10 είναι η τιμή του λαδιού αυτή την ώρα που μιλάμε στα ελαιοτριβεία της χώρας. 5-10. Και δεν σας λέω από άλλη περιοχή που θα πει κανείς. Μιλάμε για Καλαμάτα, για Μεσσηνία. Εντάξει. Με τις υγείες μας. Να τον χαίρεστε τον Μητσοτάκη όσο τον ψηφίσατε. Λοιπόν, καλό μας βράδυ.